Τα νέα μας τα ξέρετε ήδη. Είναι τα νέα που ταλαιπωρούν σχεδόν όλο τον πλανήτη τις τελευταίες εβδομάδες, διότι ως γνωστόν τα άσχημα νέα μεταδίδονται αμέσως. Με ένα κλικ τα μαθαίνεις στο κινητό, τα διαβάζεις στον υπολογιστή σου, τα ακούς στην τηλεόραση. Τα καλά νέα είναι το πρόβλημα. Αυτά δεν μεταδίδονται εύκολα. Και εμείς λοιπόν αυτές τις ημέρες, τις τελευταίες εβδομάδες, έχουμε τα δικά μας δυσάρεστα νέα. Έχουμε να κάνουμε με αυτήν την απειλή που έρχεται από το Γιουχάν της Κίνας. Τουλάχιστον μάθαμε τι είναι το Γιουχάν και που βρίσκεται στην Κίνα. Αυτό που δεν έχουμε μάθει ακόμα με λεπτομέρειες είναι τι ακριβώς μας απειλεί και πώς λέγεται αυτό. Σύντομα και αυτό θα το μάθουμε. Αλλά πριν το μάθουμε, μαθαίνουμε πρώτα πάλι να αντιμετωπίζουμε τα συναισθήματά μας. Τον φόβο και τον πανικό. Γιατί με το που ξεσπάει μια δυσκολία, αυτά τα συναισθήματα έρχονται πρώτα στην πόρτα μας και τη χτυπούν. Ο φόβος και ο πανικός. Και τον φόβο και τον πανικό έχουμε να αντιμετωπίσουμε και εμείς στην περιοχή μας αυτές τις εβδομάδες. Περάστε. Είδατε γιατρέ το καπνό, σαν να είχε αναθυμιάσει ο Βεζούβιος. Πρέπει να βράζουν όλα τα τούτα της. Εσείς θα είστε ο δόκτωρ Φιλίππου. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω, γιατρέ. Σας παρακαλώ, βοηθήστε τη δύσμηρη φίλη μας. Σας σκετεύω. Έχετε τρελαθεί, καρσόλαδου! Κρατάτε ένα μέρο τσιγάρο μπροστά στην ασθενή. Μα τόσο ανεύθυνοι είστε λοιπόν. Σιωπή. Σιωπή επιτέλους. Αφήστε να μιλήσει η επιστήμη. Πώς αισθάνεστε, κύριε Βλαχάκη? Τι να σας πω, γιατρέ μου, νιώθω μια εξάντληση, ένα χάσιμο. Και αυτή η γεύση από το αλεύρι. Και το χρώμα της είναι τρομερό. Σαν να τη βουτάνε στη χλωρίνη, ξασπρίζει συνεχώς. Σοπάστε σας παρακαλώ, σοπάστε. Αφήστε την επιστήμη να ολοκληρώσει την εξέταση. Γιατρέ, το σκαμπό. Ευχαριστώ παιδί μου. Έχει φλέμα. Πιο μικρό φακό δεν έχετε, γιατρέ? Δεν είμαι και ομίχλη. Μη φοβάστε, Ελένη. Δεν θα σας πονέσω πολύ. Για να δούμε λοιπόν. Μάλιστα. Ναι. Η κόρη έχει διαστολή. Το ασπράδι έχει συστολή. Καλά. Η ήρης είναι φευγάτη εντελώς. Α, ναι. Να το. Και βλέπω μια αρχή καταράκτη. Τι καταράκτη, γιατρέ? Πώς καταράκτη? Νέα κοπέλα είναι. Είναι και καλπάζον καταράκτη. Εν τόσο λίγο πρόκειται να ξεπεράσει ακόμα και το καταράκτη της εδέσης. Λοιπόν, Ελένη, κορίτσι μου, σε παρακαλώ. Βγάλε γλώσσα. Μέσα γλώσσα. Χριστέ μου, τι χρώμα είναι αυτό. Πώς, γιατρέ? Εγώ το είδα ροζ. Ναι, αλλά τι ροζ? Είναι ροζ παλ, δεν είναι ροζ μπομπό. Ακούς που παίγει, καλή μου φιλενάδα. Η γλώσσα μου δεν είναι ροζ μπομπον. Κουράγιο, φίλοι μου, κουράγιο. Με την κατάλληλη θεραπεία θα ροζ μπομπονίσει πάλι. Γιατρέ, αν τελειώσατε την εξήγηση, μήπως να μιλήσουμε κατηδίαν? Όχι, γιατρέ μου, μη φύγετε. Θέλω να τα πείτε όλα μπροστά μου. Θα το αντέξω. Πεςτε μου, έχω κάτι τόσο σοβαρό. Επειδή είστε τόσο γενναία, θα σας πω όλη την αλήθεια. Τόσα χρόνια που είμαι επικεφαλής του τμήματος ερευνών του UFTS University και είναι η δεύτερη φορά στην καριέρα μου που συναντάω μια τόσο σπάνια ασθένεια από την οποία και πάσχεται. Σπάνια ασθένεια? Κωνσταντίνε, στο ύψος σου. Πάσχεται από το σύνδρομο Τακαμούρη. Έχω Τακαμούρη? Έχει η Ελένη Τακαμούρη? Η Ελένη έχει Τακαμούρη. Η Ελένη έχει... Τι είναι ρε παιδιά το Τακαμούρη? Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Είμαστε εδώ στη Σιγκαπούρη και σύμφωνα με τις οδηγίες των ειδικών όλα τα πρόσωπα θα πρέπει να είναι καλυμμένα με μάσχες. Ακόμα και αυτά που βρίσκονται στους πίνακες, όπως η κυρία η Κινέζα που βρίσκεται πίσω μου. Πέρα από τα αστεία,
μια νέα κατάσταση, μια νέα συνθήκη, μια νέα καθημερινότητα έρχεται πλέον και πρέπει να την αντιμετωπίσουμε αυτές τις μέρες και πολύ φοβάμαι ότι θα μας ακολουθήσει για αρκετούς μήνες ακόμα. Γιατί μια τέτοια ιστορία που έχει να κάνει με ιούς, που έχει να κάνει με την υγεία, δυστυχώς δεν ξεπερνιέται από τη μια μέρα στην άλλη. Και το λέω έχοντας πίσω μου την εμπειρία τη δυσάρεστη το 2003 με το SARS που ήμουνα στην Ασία, αλλά και αργότερα με την νόσο των πτηνών που έπληξε πολλές περιοχές της Κίνας αλλά και γενικότερα της Νοτιοανατολικής Ασίας. Ναι, μεν κυρίως το πρόβλημα είναι στην Κίνα, αλλά επειδή ήταν η Κινέζικη Πρωτοχρονιά, χιλιάδες Κινέζοι πήγανε τόσο στην Νοτιοανατολική Ασία αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να έχουμε χιλιάδες κρούσματα όχι μόνο στην Κίνα, αλλά χιλιάδες κρούσματα και σε όλο τον πλανήτη. Και ελπίζουμε, ευχόμαστε, προσευχόμαστε αυτά τα κρούσματα να μην αυξηθούν, αλλά να μειωθούν και πολύ γρήγορα να περιοριστούν και αν δεν είναι δυνατόν να εξαφανιστούν το συντομότερο δυνατό. Κανένας δεν θέλει κανέναν να βρίσκεται σε δύσκολη, σε δυσχερή θέση και κανένας δεν θέλει να βρίσκεται στο κρεβάτι του πόνου, πόσο δε μάλλον στο νοσοκομείο και να προσπαθεί να γίνει καλά ή να προσπαθεί να σώσει τη ζωή του. Η πραγματικότητα εδώ και η καθημερινότητά μας έχει αλλάξει. Ακόμα και στη Σιγκαπούρη. Όλοι γνωρίζουν ότι πολλές χώρες της Ασίας έχουν κλείσει τα σύνορα με την Κίνα για προστασία και όσοι έρχονται από την Κίνα, οι τελευταίοι, είτε είναι Σιγκαπουριανοί είτε είναι ξένοι Κινέζοι, ή θα πρέπει να επιστρέψουν πίσω για λόγους ασφάλειας ή θα πρέπει να περάσουν τουλάχιστον 14 μέρες καραντίνα για να βεβαιωθούν οι αρχές εδώ ότι είναι γεροί, υγιείς και ότι δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Φυσικά, ο φόβος, η ανασφάλεια, η καχυποψία υπάρχει στην καθημερινότητα. Είναι λιγοστοί οι άνθρωποι στους δρόμους. Αν κάποιος δεν έχει ανάγκη να βγει έξω, δεν θα βγει. Στα εστιατόρια πλέον ο κόσμος, οι πελάτες που πηγαίνουν είναι ακόμα πιο λιγοστοί. Ακόμα σε ώρες αιχμής το μεσημέρι που πολλοί θα πηγαίνουν από τη δουλειά τους στο διάλειμμα να φάνε έξω, τώρα το αποφεύγουν. Και μπορείς να βρεις θέσεις σε οποιοδήποτε σχεδόν εστιατόριο, οποιαδήποτε ώρα. Αφού τα τραπέζια που είναι κατηλημένα από πελάτες είναι λιγοστά δυστυχώς. Όλα αυτά έχουν επίπτωση στην οικονομία και καταλαβαίνετε ότι πλέον το πρόβλημα δεν είναι μόνο ιατρικό, αλλά έχει να κάνει και με την οικονομία. Η Κινέζικη Πρωτοχρονιά, όπως ήδη έχουμε πει, είναι το μεγαλύτερο πολιτιστικό γεγονός και το κορυφαίο γεγονός για την Ασία. Και κυρίως στην Νοτιοανατολική Ασία που το εορτάζει και διατηρεί τα ήθη και τα έθιμα. Η διακοπή των πτήσεων από την Κίνα, όπου δεν έφεραν επισκέπτες, έφεραν μεγάλη δυστυχία στα ξενοδοχεία που η πληρότητα αυτές τις μέρες της Κινέζικης Πρωτοχρονιάς δεν ξεπέρασε το 20%. Καταλαβαίνετε, μια μεγάλη καταστροφή. Αλλά να ξαναγυρίσουμε στον απλό άνθρωπο και στην καθημερινότητα. Όλο αυτό έφερε πανικό με πολλά εστιατόρια, όπως είπαμε, να κλείνουν αυτές τις μέρες για λόγους ασφαλείας, πολλά σούπερ μάρκετ να αδειάζουν προληπτικά γιατί ο κόσμος φοβήθηκε και ήθελε να μαζέψει φαγητό, γιατί δεν ήξερε αν μπορεί να κυκλοφορήσει ελεύθερα ή όχι, και ακόμα περισσότερο οι μάσχες, τα θερμόμετρα, τα αντισηπτικά για τα χέρια εξαφανίστηκαν από παντού. Υπάρχουν τεράστιες ουρές που πρέπει να περιμένεις στη Σιγκαπούρη, στο Χονγκ Κονγκ και σε άλλα μέρη για να μπορέσεις να πάρεις μια μάσχα που πλέον θεωρείται πολυτέλεια. Και βέβαια ένα ακόμα πρόβλημα. Ακόμα και η κυβέρνηση εδώ, οι οδηγίες που δίνουν οι ειδικοί στη Σιγκαπούρη είναι ότι αν είσαι γερός μη φοράς τη μάσχα. Αν όμως αισθάνεσαι ότι δεν είσαι καλά θα πρέπει να τη φορέσεις προληπτικά για σένα, αλλά αν είσαι και με πολύ κόσμο θα πρέπει να τη φορέσεις σαν προστασία. Οι περισσότεροι τόπιοι παίρνουν τη μάσχα που είναι μιας χρήσεως, την φοράνε πάρα πολλές μέρες γιατί είναι δύσκολο να την αντικαταστήσουν γιατί δεν υπάρχουν μάσκες και το πρόβλημα είναι ότι όταν μιλάς στο κινητό κατεβάζουν τη μάσκα και μιλάνε. Όταν θα φάνε, πετάνε τη μάσκα στο τραπέζι, δεν καθαρίζουν τα χέρια, δεν απολυμμένουν τα χέρια, ξαναφοράνε τη μάσκα και το πιο εύκολο είναι να κολλήσεις από τη μάσκα και όχι από κάποιον άλλον άνθρωπο. Ξέρουμε ότι αυτό θα περάσει και ελπίζουμε να περάσει με το λιγότερο δυνατό κόστος και πολύ πιο γρήγορα από ό,τι οι ειδικοί πιστεύουν και εκτιμούν. Είναι μια άλλη πραγματικότητα που ελπίζουμε να την ξεχάσουμε πάρα πολύ γρήγορα.
Προσευχόμαστε και ελπίζουμε ότι γρήγορα θα επιστρέψουμε στην καθημερινότητά μας. Αυτή την ανέμελη καθημερινότητα που δεν χρειάζεται να κυκλοφορούμε με μάσκες, να φοβόμασταν κάποιος στερνίστηκε και που όλα θα είναι βάση της νηφαλιότητας και της ψυχραιμίας και όχι του φόβου και του πανικού. Οι προσευχές μας, διότι και εμείς εδώ από τη Σικαπούρη και η Μητρόπολη Σικαπούρης καθημερινά προσευχόμαστε, κάνουμε ειδικές ακολουθίες και κλήσεις προς το Θεό και την Παναγία, αυτό το κακό να πάρει γρήγορα τέλος και ο κόσμος να μην ταλαιπωρηθεί και αυτή τη φορά. Ελπίζουμε και στις δικές σας προσευχές και ευχόμαστε αυτό το κακό να μην πάρει έκταση και να μην πλήξει ολόκληρο τον πλανήτη. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Αντάμα. Το άφησα για το τέλος, γιατί ορισμένοι μπορεί να μην αντέξουν τις σκληρές σκηνές που έχει το βιντεάκι αυτό που βρήκα σχετικά με το πώς είναι η ανοιχτή αγορά των ζώων στο Γιουχάν της Κίνας. Όταν λέμε ότι μεταδόθηκε από ζώα προς τους ανθρώπους και αναρωτιούνται μα πώς γίνεται αυτό και δεν υπάρχουν κάποια μέτρα. Μπορείτε να πάρετε μια ιδέα, γιατί πολύ εύκολα μπορούν κάποια μικρόβια, κάποιοι ιοί, κάποιες ασθένειες να μεταδοθούν από τα ζώα στους ανθρώπους.